διαβάσουμε ένα παραμυθάκι από αυτό εδώ το βιβλίο που λέγεται η Ασημούλα. Μιας που μου το ζητήσατε και σας άρεσε την προηγούμενη φορά. Αυτό εδώ μέσα έχει 15 όμορφα παραμυθάκια και θα διαλέξουμε ένα για σήμερα. Λέγεται η Ασημούλα. Λοιπόν, για να δούμε. Έχω βρει ένα που νομίζω θα σας αρέσει. Για να δούμε. Εδώ θα διαβάσουμε το νούμερο 4. Ο βασιλιάς και ο γάτος. Είναι στη σελίδα 33. Να τη βρούμε. 33, όπου είναι? 32, να εδώ είμαστε. Πολύ ωραία. Ο βασιλιάς και ο γάτος. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένας γέρος και μια γριά, πολύ φτωχοί, κακόμοιροι, και καθώς ήταν γέροι, τι δουλειά να κάνουν? Ο γέρος ψευτοδούλευε κάπου όταν έβρισκε καμιά δουλίτσα, και η γριά πήγαινε και μάζευε λάχανα ή ξύλα, και όταν ήταν θέρος σταχολογούσε πίσω από τους τεριστάδες. Είχαν όμως μια θυγατέρα που δούλευε και έτσι δεν τους έλειπε το ψωμάκι. Είχαν και ένα γάτο που τον λέγαν Μαθιό και τον αγαπούσαν σαν παιδί τους. Μια μέρα λέει ο Μαθιός της κυράς του: «Κυρά, να μ' αφήσεις να φύγω να γυρίσω στον κόσμο, μην τύχει και βρω τίποτα καλύτερο». «Αφού το θέλεις, Μαθιέ μου, φύγε και καλή τύχη», είπε η γριά. Έφυγε λοιπόν ο γάτος και περπάτησε μέρες πολλές, ώσπου έφτασε σε μια ακροθαλασσιά και έκατσε να ξεκουραστεί λιγάκι. Όπου κάποια στιγμή βλέπει ένα ψαράκι να πηδάει από το νερό στην άμμο. Τρέχει ο γάτος και τα αρπάζει με τα ποδάρια του. «Αχ», λέει τότε το ψαράκι, «άφησε με να γυρίσω πίσω στη μάνα μου και εγώ θα σου πληρώσω το καλό που θα μου κάνεις». Ο Μαθιός το λυπήθηκε και τα άφησε. «Άντε», είπε, «γύρισε πίσω στη μάνα σου». Το ψαράκι πήδησε στη θάλασσα, μα σε κάμποση ώρα ξαναβγήκε και κρατούσε στο στόμα του ένα δαχτυλίδι. Το απίθωσε χάμω στην άμμο και είπε στο γάτο: «Τέτοιο δαχτυλίδι δεν βρίσκεται άλλο στον κόσμο». «Μαθιέ, ήταν του βασιλιά Σολομώντα, όπως λέει η μάνα μου, που τ' άκουσα από τη μάνα της και εκείνη από τη δική της. Και οι τεχνίτες του έκαναν 2 χρόνια για να σκαλίσουν το χρυσάφι και την πέτρα του. Κοίταξε να δεις». Ο Μαθιός πήρε το δαχτυλίδι, το κοίταξε και θαύμασε. Ήταν ένα πράσινο, λαμπερό διαμάντι σκαλισμένο με τη βούλα του Σολομώντα, και το χρυσάφι ήταν και αυτό σκαλισμένο τόσο περίφημα να χάνει στο νου σου. Ο γάτος το πήρε και το βάλε στο ταγάρι του και ύστερα ευχαρίστησε το ψαράκι και τράβηξε το δρόμο του. Σε κάμποσες ώρες έφτασε σε μια μεγάλη και όμορφη πολιτεία και εκεί άκουσε τραγούδια και χαρές και ο κόσμος καθόταν στις ταβέρνες και στα χάνια και έτρωγε και έπινε και διασκέδασε. Ο γάτος παραξενεύτηκε και ρώτησε έναν διαβάτη: «Έτσι λεγότανε, έτσι γλεντάνε εδώ κάθε μέρα?» «Όχι», απάντησε αυτός και γέλασε, «μα σήμερα είναι η γιορτή του βασιλιά και αυτός πρόσταξε να δίνουν φαΐ και πιωτό σε όλο τον κόσμο. Αν πεινάς, γάτο μου, σύρω όπου θέλεις, να καλοφάς, μια που ήσουν τυχερός να έρθεις σήμερα στην πολιτεία μας». «Α», έκαμε ο γάτος, «και έχω μια πείνα που δεν σε βλέπω μπροστά μου». Μπήκε λοιπόν σε ένα χάνι, έφαγε και ήπιε και ξεκουράστηκε και ύστερα σηκώθηκε και ρώτησε πού είναι το παλάτι. Του έδειξαν κατά πού να πάει και σε λίγο έφτασε στην πόρτα του. «Τι θέλεις?» τον ρώτησε ο φρουρός. «Να δω το βασιλιά για να τον ευχηθώ».
Τυχερός είσαι, του απάντησε ο φρουρός, γιατί σήμερα έχω διαταγή να αφήσω να μπαίνει όποιος και όποιος. Πέρασε λοιπόν κι εσύ. Ο Μαθιός μπήκε στο παλάτι και ένας στρατιώτης τον οδήγησε μπροστά στο βασιλιά. Αυτός καθόταν στο θρόνο του με την κορώνα του και τη χρυσή του φορεσιά και δίπλα του η βασίλισσα και το βασιλόπουλο. Γύρω στο θρόνο στέκονταν ακίνητοι όλοι οι αξιωματικοί του και οι παλατιανοί και στη μέση ο βεζίρης. Καθώς ο βασιλιάς είδε το γάτο να μπαίνει μέσα, καμαρωτός, με το ταγάρι κρεμασμένο στον ώμο του και με ένα ραβδί στο χέρι, άρχισε να γελάει. Και γέλασε και η βασίλισσα, γέλασε και το βασιλόπουλο, γέλασαν οι αξιωματικοί και οι παλατιανοί, γέλασε και ο βεζίρης. Τους έπιασαν μάλιστα τέτοια γέλια που αναταράζονταν και έτρεχαν δάκρυα από τα μάτια τους. Ο Μαθιός περίμενε ήσυχα μπροστά στο θρόνο και όταν ο βασιλιάς μπόρεσε να του μιλήσει, του είπε: «Τι θέλεις, γάτο μου, εδώ?» Ο Μαθιός προσκύνησε το βασιλιά 3 φορές. Και ύστερα απάντησε: «Αφέντη, βασιλιά μου, με έστειλε κυρά μου να σε ευχηθώ χρόνους πολλούς και να σου δώσω αυτό το δαχτυλίδι που μόνο ο βασιλιάς ταιριάζει να το φοράει». Και έβγαλε το δαχτυλίδι μέσα από το ταγάρι του και το έδωσε στο βασιλιά. Ο βασιλιάς το πήρε και το πρόσωπό του έδειξε θαυμασμό ανίποτο. «Αυτό το δαχτυλίδι είναι περίφημο», φώναξε. «Είναι μοναδικό για την ομορφιά του, τη μεγάλη αξία του και την τέχνη του». «Βασιλιά μου», είπε ο Μαθιός, «δεν βρίσκεται άλλο τέτοιο στον κόσμο. Ήταν του βασιλιά Σολομώντα, όπως λέει η κυρά μου, που τ' άκουσε από τη μάνα της και εκείνη από τη δική της. Και οι τεχνίτες του έκαναν 2 χρόνια για να σκαλίσουν το χρυσάφι και την πέτρα του. Κοίταξε το καλά να δεις». Ο βασιλιάς είδε τη βασιλική βούλα του Σολομώντα και τα μάτια του άστραψαν από χαρά. «Είχα ακουστά», φώναξε, «πως βρισκόταν κάπου αυτό το δαχτυλίδι, μα κανένας δεν ήξερε πού. Ήταν η πιο μεγάλη επιθυμία μου να το αποκτήσω και το γύριβα χρόνια, αλλά είχα απελπιστεί πως θα το βρίσκα. Και να τώρα που μου το χάρισαν στη γιορτή μου, γάτο μου, να πεις την κυρά σου πως την ευχαριστώ πολύ». Ύστερα γύρισε σε έναν αξιωματικό και πρόσταξε: «Δώστε στον γάτο ένα σακουλάκι φλουριά για τον κόπο του». Ο γάτος πήρε τα φλουριά και έφυγε από το παλάτι. Τράβηξε τότε το δρόμο του, βγήκε από την πολιτεία και περπάτησε μέρες πολλές και εβδομάδες και μήνες και γύρισε χώρες και χωριά, ώσπου κάποτε έφτασε σε ένα μεγάλο δάσος και επειδή ήταν μεσημέρι έκατσε να φάει και να ξεκουραστεί. Εκεί λοιπόν που καθόταν βλέπει ένα μικρό πουλάκι που είχε πέσει από μια φωλιά και ήταν αμάλιαγο ακόμη το κακόμοιρο και δεν μπορούσε να πετάξει. Εδώ ο Μαθιός στάθηκε μπροστά στο βασιλιά. Εδώ είναι ο βασιλιάς. Και ο Μαθιός, ο γάτος, που του μιλάει και του δίνει το δαχτυλίδι. Λοιπόν, δεν χάνει καιρό ο Μαθιός. Χυμάει πάνω του και το πιάνει. Μα τότε άκουσε μια φωνή πουλιού από πίσω του να λέει: «Αχ, καλέ μου γάτο, άφησέ μου το πουλάκι μου και εγώ θα σου πληρώσω το καλό που θα μου κάνεις». Ο Μαθιός το λυπήθηκε και τα άφησε. «Άντε», φώναξε στη μάνα του, «έλα να το πάρεις». Η μάνα του πουλιού κατέβηκε, πήρε το παιδί της και το βάλε μέσα στη φωλιά. Έπειτα χαμήλωσε και είπε στο γάτο: «Ο κορμός αυτής της βελανιδιάς είναι κούφιος και έχει μια τρύπα στο κάτω μέρος του. Χώσου μέσα στην τρύπα και θα βρεις ένα ραβδί όλο χρυσάφι και φίλτιση. Πάρ' το και βάλ' το στο ταγάρι του σου». Ο γάτος έψαξε γύρω στον κορμό της βελανιδιάς, βρήκε την τρύπα και χώθηκε μέσα. Είδε τότε ένα ραβδί που γυάλισε στο λιγοστό φως και το έβγαλε έξω από τον κορμό. «Τέτοιο ραβδί δεν βρίσκεται άλλο στον κόσμο», είπε το πουλί. «Ήταν του βασιλιά Σολομώντα, όπως λέει η μάνα μου, που τ' άκουσε από τη μάνα της και εκείνη από τη δική της. Και οι τεχνίτες του έκαναν 3 χρόνια να το σκαλίσουν. Κοίταξε να δεις».
Ο Μαθιός κοίταξε το ραβδί και θαύμασε. Ήταν όλο από φίλτιση, σκαλιστό και χρυσάφι, στολισμένο με πολύτιμα πετράδια, ένα από κάθε είδος που βρισκόταν στη γη. Ήταν να χάνεις το νου σου. Ο γάτος το βάλε στο ταγάρι του, ευχαρίστησε το πουλί, μα αντί να τραβήξει το δρόμο του, γύρισε πίσω. Περπάτησε πάλι μέρες και εβδομάδες και μήνες και κάποτε έφτασε στην όμορφη πολιτεία. Και μόλις έφτασε, άκουσε πάλι τραγούδια και χαρές και είδε τον κόσμο να τρώει και να διασκεδάσει στις ταβέρνες, όπως και την άλλη φορά. Γιατί και εκείνη την μέρα ήταν πάλι η γιορτή του βασιλιά. Τυχερός ήμουν να προφτάσω, συλλογίστηκε ο Μαθιός. Και χωρίς να χάσει καιρό τράβηξε στο παλάτι. Ο φρουρός τον άφησε και αυτή τη φορά να περάσει και σε λιγάκι ο γάτος βρέθηκε μπροστά στο βασιλιά και στους άλλους άρχοντες. Αυτοί όμως μόλις τον είδαν δεν γέλασαν παρά τον καλωσόρισαν και ο βασιλιάς του είπε «Καλώς το γάτο, τι νέα?» Ο γάτος προσκύνησε 3 φορές και ύστερα είπε «Αφέντη βασιλιά μου, με έστειλε η κυρά μου να σου ευχηθώ χρόνους πολλούς και να σου δώσω αυτό το ραβδί που μόνο ο βασιλιάς ταιριάζει να το κρατάει». Και έβγαλε το ραβδί από το ταγάρι του και το έδωσε στο βασιλιά. Ο βασιλιάς το κοίταξε και σάστησε. «Τι θησαυρός είναι αυτός?» φώναξε με μάτια που άστραφταν από χαρά. «Τι μοναδικός θησαυρός για την αξία του και την τέχνη του?» «Βασιλιά μου», είπε ο Μαθιός, «άλλο τέτοιο δεν βρίσκεται στον κόσμο. Ήταν του βασιλιά Σολομώντα, όπως λέει η κυρά μου, που το είχε ακούσει από τη μάνα της και εκείνη από τη δική της. Και οι τεχνίτες του έκαναν 3 χρόνια να το σκαλίσουν». Ο βασιλιάς το κοίταξε καλύτερα και πήγε να χάσει το νου του. «Είναι το σκύπτρο του Σολομώντα», φώναξε ολόχαρος. Είχα ακουστά πως βρισκόταν κάπου στον κόσμο, μα κανένας δεν ήξερε πού. Χρόνια και χρόνια το γύρευα, μα είχα χάσει πια κάθε ελπίδα. Και να τώρα που το χάρισαν στη γιορτή μου. Καλέ μου γάτο, να πεις στην κυρά σου πως την ευχαριστώ πολύ και εγώ στο νου μου να πάω ίδιο στο αγροτικό της και να την ευχαριστήσω. «Με τα χαράς, βασιλιά μου», είπε ο Μαθιός, «μόνο που τώρα έχει πάει ταξίδι με τον αφεντικό μου και τη μοναχοκόρη τους. Πήγαν να δούνε την αρχόντισσα αδελφή της και θα μείνουν κάμποσο καιρό εκεί. Όταν γυρίσουν θα έρθω να σου το πω και να σου δείξω τον δρόμο». Ο βασιλιάς πρόσταξε τότε και έδωσε στο γάτο 2 σακουλάκια με φλουριά και αυτός τα έβαλε στο ταγάρι του και κίνησε για το σπίτι της γριάς και του γέρου. Στο δρόμο που πήγαινε είδε ένα μεγάλο και ψηλό σπίτι σαν παλάτι και απ' έξω καθόταν ένας άρχοντας και μία αρχόντισσα και έκλαιγαν και παραπίσω στέκονταν πλήθος υπηρέτες και έκλαιγαν κι αυτοί. Ο Μαθιός τους είδε και στάθηκε περίεργος. «Γεια σας, αρχόντι», μου είπε. «Τι έχετε και κλαίτε?» «Πώς να μην κλαίμε», απάντησαν αυτοί, «που το παλάτι μας γέμισε ποντίκια και δεν μπορούμε ούτε να φάμε, ούτε να κοιμηθούμε, ούτε να σταθούμε πουθενά». Ο γάτος αν τ' άκουσε γέλασε. «Μπα σε καλό», σας είπε, «γι' αυτό κάνετε έτσι. Εγώ αν θέλετε σας τάξω σε 1 μήνα να τα ξεπαστρέψω όλα. Ξεπάστρεψέ τα και ό,τι θέλει σας το δώσουμε», φώναξε ο άρχοντας. Ο Μαθιός συλλογίστηκε λιγάκι και ύστερα είπε «Δεν θέλω να μου δώσεις τίποτα, αρχοντά μου, μόνο να πάρεις τη γυναίκα σου και να φύγεις από το σπίτι σου 1 μήνα, να μ' αφήσεις μόνο τους υπηρέτες σου». «Με τα χαράς», απάντησε ο άρχοντας, «φεύγω σήμερα κιόλας». Πρόσταξε λοιπόν να τζέψουν το αμάξι του και μπήκε μέσα με την αρχόντισσα και έφυγε να πάει στον πύργο του στο δάσος. Και ο γάτος μπήκε στο σπίτι του και άρχισε ένα κυνηγητό στα ποντίκια τόσο άγριο, που σε λίγες μέρες δεν έμεινε ούτε ένα. Ύστερα είπε στους υπηρέτες «Πάρτε χαλίκια και ασβέστη και κλείστε καλά τις τρύπες στα κατόγια και στις αποθήκες και ρίξτε παντού ποντικοφάρμακο. Και ύστερα να καθαρίσετε και να συγυρίσετε καλά το σπίτι. Εγώ θα φύγω για λίγο». Έφυγε λοιπόν και γύρισε στο σπίτι της κυράς του. Όλοι τότε έκαναν χαρές που τον είδαν και τον ρώτησαν πώς τα πέρασε. Ο Μαθιός κάθισε εκεί, τα ιστόρισε όλα από την αρχή και ύστερα τους είπε «Ετοιμαστείτε να πάμε στην πόλη να ψωνίσουμε ρούχα και στολίδια». «Όχι», είπε η γριά,
Τι να τα κάνουμε τα ρούχα και τα στολίδια, φτωχοί άνθρωποι. Φύλαξε, Μαθιό μου, τα φλουριά σου. Εάν καμιά μέρα δεν έχουμε να φάμε, μας δίνεις. Μα ο γάτος δεν άκουε και πες τους κατάφερε και πήγαν στην πολιτεία. Εκεί αγόρασε ωραία ρούχα για τους γέρους, φορέματα και στολίδια για το κορίτσι και μετά τους έμπασε σε ένα μάξι και τους πήγε στο σπίτι του άρχοντα. «Να περιμένεις», είπε στον αμαξά, «γιατί θα γυρίσω πάλι στην πολιτεία». Μόλις μπήκαν στο σπίτι, η γέρη και η κοπέλα θαύμασαν τα πλούτη που ήταν μέσα. Μα ο Μαθιός ευχαριστήθηκε γιατί το βρήκε γυρισμένο τόσο όμορφα που λαμποκοπούσε. «Ακούστε», είπε στους υπηρέτες, «απόψε το βράδυ θα έρθει ο βασιλιάς με όλους τους δικούς του να μου κάνει επίσκεψη. Ετοιμάστε λοιπόν ό,τι χρειάζεται για ένα τραπέζι βασιλικό και αν δεν είναι όλα όπως ταιριάζουν σε βασιλιάδες θα το πω στο αφεντικό σας και θα σας διώξει». Ύστερα πήρε σε μια κάμαρα τον γέρο, τη γριά και το κορίτσι και τους είπε να ντυθούν με τα ρούχα που ψώνησαν για να δεχτούν τον βασιλιά. Αυτοί όταν τα άκουσαν φοβήθηκαν και δεν ήθελαν, μα ο Μαθιός τους είπε «Μη σας νοιάζει για τίποτα, ο βασιλιάς νομίζει πως εσείς του στείλατε το δαχτυλίδι και το ραβδί του Σολομώντα και θα σπερνάει για άρχοντες. Έπειτα θα είμαι κι εγώ εδώ, μη φοβάστε». Μπήκε μέσα στο αμάξι που τον περίμενε, πήγε στην πολιτεία και από εκεί στο παλάτι και ο φρουρός που τον ήξερε τον οδήγησε μπροστά στον βασιλιά. «Βασιλιά μου», είπε ο γάτος, «ο αφέντης μου και η κυρά μου σας προσκαλούν σήμερα στο φτωχικό του σπίτι μαζί με την βασίλισσα και το βασιλόπουλο». Ο βασιλιάς ευχαριστήθηκε. «Θα πάμε με μεγάλη μας χαρά», είπε, «μόνο να έρθεις κι εσύ μαζί μας να μας δείξεις το δρόμο». «Στις προσταγές σου, βασιλιά μου», απάντησε ο Μαθιός. Σε κάμποση ώρα λοιπόν το χρυσό αμάξι του βασιλιά ετοιμάστηκε και μέσα μπήκαν ο βασιλιάς, η βασίλισσα και το βασιλόπουλο και δίπλα στον αμαξά κάθισε ο γάτος. Όταν έφτασαν στο αρχοντικό τους δέχτηκαν ο γέρος και η γριά ντυμένοι σαν άρχοντες και η κόρη τους που ήταν τόσο όμορφη όσο καμία άλλη. Κάθισαν στο τραπέζι, έφαγαν, ήπιαν και ο βασιλιάς τους ευχαρίστησε για τα πολύτιμα δώρα που του έστειλαν και πέρασαν τόσο καλά εκείνη τη βραδιά όπως δεν είχαν περάσει ποτέ ως τώρα. Την άλλη μέρα ο βασιλιάς τους προσκάλεσε στο παλάτι του και εκεί τους ζήτησε τη θυγατέρα τους γυναίκα για το γιο του και σε λίγο έγιναν οι γάμοι τους με χαρές και γλέντια και κάθισαν όλοι μαζί στο παλάτι όπου πέρασαν ευτυχισμένοι. Όσο για το Μαθιό, όλοι έμειναν ευχαριστημένοι μαζί του και ο βασιλιάς και τα αφεντικά του και ο άρχοντας που του γλίτωσε το σπίτι του από τα ποντίκια. Λοιπόν, αυτό ήταν. Ελπίζω να σας άρεσε. Εδώ βλέπουμε το Μαθιό